Σε ένα μέρος μακρινό, αλλά και τόσο κοντινό, 3 παιδιά, ο Ιορδάνης, γεια σας παιδιά, ο Λουκάς, τη Χαμπάρια και ο Τζακ, Ναι, είμαι ο Τζακ. υπάρχουν και αγωνίζονται για το καλό. Μαζί είναι οι... Τρεις φίλοι, είναι φίλοι για πάντα. Τρεις φίλοι, είναι φίλοι για πάντα. Στην πόλη μας 3 φίλοι. Η περιπέτεια ξεκινά με μια καρδιά και ένα χαμόγελο μεγάλο. 3 φίλοι, με τον Ιορδάνη 3 φίλοι, τον Λουκά 3 φίλοι και τον Τζακ. Συντροφιά θα είμαστε πάντα μαζί, οι 3 φίλοι. Μυστική αποστολή. Πυραμίδα. Επεισόδιο 1. Η αποστολή. Παιδιά, σταματήστε τα παιχνίδια. Μας ζητάει ο αρχηγός μας, ο Ρότζα. Πάμε γρήγορα στο αρχηγείο. Μάλλον θα έχει κάποια καινούργια αποστολή. Καινούργια αποστολή? Πολύ ωραία. Έλα, Τζακ, θα έρθεις κι εσύ. Ναι, εντάξει. Ρότζα, αρχηγέ μας, μας ακούς? Είμαστε όλοι εδώ. Τι νέα έχεις για μας σήμερα? Γεια σας, παιδιά. Γεια σου, Ρότζα. Γεια σου, Ρότζα. Σας έχω μια νέα αποστολή που θα είναι ίσως η καλύτερη σας. Τι αποστολή έχεις, Ρότζα, για μας? Με τρώει περιέργεια. Πάψε, Ιορδάνη. Τι τα τούτο καλέ, φιστίκι. Όλο περίεργος είσαι. Ναι, αρχηγέ, δεν μπορείς να φανταστείς πόσο μας εκνευρίζει καμιά φορά. Καλά, λίγο, ναι. Πού θα μας στείλεις αυτή τη φορά, αρχηγέ? Η αποστολή σας θα είναι πολύ δύσκολη, αλλά και τόσο εύκολη για τους 3 φίλους. Θέλω να πάτε στην πυραμίδα της ζωής και του θανάτου. Τι θα κάνουμε εκεί, αρχηγέ? Στην πυραμίδα της ζωής και του θανάτου βρίσκεται το μεγάλο κακό. Το μεγάλο κακό? Καλό μου ακούγεται. Είναι κακό, Ιορδάνη. Ιορδάνη, τι είναι αυτά που λες? Είναι κακό το μεγάλο κακό. Όχι, συγγνώμη. Παραδρομή της γλώσσας. Θα μπείτε στην πυραμίδα, βρείτε το μεγάλο κακό και εξολοθρεύστε το μια για πάντα. Αυτά. Εντάξει, Ρότζα, μην είναι ήσυχος. Μπορείς να βασιστείς πάνω μας. Είμαστε οι 3 φίλοι. Εντάξει. Οι 3 φίλοι είναι καθοδόν για τη μεγάλη πυραμίδα της ζωής και του θανάτου και της ζωής, μέσα σε ένα ελικόπτερο. Πολύ ωραία κάνει για να φτάσουμε στην πυραμίδα, δεν βρίσκεται? Εντάξει, ρε Ιορδάνη, όπου να είναι φτάνουμε. Βλέπω από κάτω την έρημο. Δεν μπορεί, οι πυραμίδες είναι κοντά. Τζακ, τι κάνεις εκεί? Μα τι είναι αυτός ο θόρυβος? Ναι, τον ακούω κι εγώ. Σαν πίθηκος είναι. Νομίζω ότι κάποιος πίθηκος βρίσκεται στο ελικόπτερο. Νομίζω ότι κάποιος πίθηκος βρίσκεται εδώ. Μα από πού? Ο ήχος ακούγεται κάτω από το κάθισμά μου. Από το κάθισμά σου, γρήγορα, Ιορδάνη. Για να κοιτάξουμε από κάτω τι γίνεται. Έλα, βοήθησε και εσύ, Τζακ. Είναι δύσκολο. Έλα και εσύ, προσπάθησε. Εντάξει, βοηθάω. Είναι άνθρωπος ο πίθηκος. Είναι φημωμένος, Ιορδάνη. Έλα να του βγάλουμε το φήμοτρο. Τι φήμοτρο είναι αυτό? Σαν σκυλίσιο. Ναι, κάποιος του έβαλε σκυλίσιο φήμοτρο, μα ποιος είναι? Σας ευχαριστώ πολύ που με σώσατε. Γρήγορα, πηγαίνετε στο πιλωτήριο. Μα ποιο πιλωτήριο? Στο ελικόπτερο βρισκόμαστε, μπροστά μας είναι το πιλωτήριο. Εσύ ποιος είσαι, άνθρωπε, που ήσουν πίθηκος προηγουμένως? Είμαι ο πιλότος αυτού του ελικοπτέρου. Ο πιλότος? Ναι. Αν είσαι εσύ ο πιλότος, τότε ποιος οδηγεί αυτό το ελικόπτερο? Πολύ φοβάμαι ότι το οδηγεί Ένα ζόμπι. Τι? Ένα ζόμπι. Ένα Το ζόμπι. οδηγεί ένα ζόμπι. Γρήγορα, Ιορδάνη, Τζακ. Ένα ζόμπι. Τρεις φίλοι. Το ελικόπτερο έπεσε, αλλά είμαστε καλά. Κάποιο θαύμα θα έγινε. Το σώμα μου, ναι. Τα πόδια μου υπάρχουν. Τα χέρια μου. Ιορδάνη, είσαι καλά? Κι εγώ είμαι καλά. Νομίζω ότι κατάπια τη γλώσσα μου. Γρήγορα, Τζακ. Χτύπα τον Ιορδάνη στο κεφάλι. Εντάξει.
Τώρα βγήκε πάλι γλώσσα μου, εντάξει. Εσύ, Τζακ, είσαι καλά? Ναι, εντάξει, καλά. Λίγο πονάει το κεφάλι μου. Μια χαρά θα είσαι, Τζακ. Πάμε. Μα κοιτάξτε, τι έγινε, πού ήμασταν? Είμαστε σε αυτό το ελικόπτερο και προσπαθούσαμε να εξουδετερώσουμε το ζόμπι. Το ζόμπι πιλότο. Να το, εκεί είναι. Γρήγορα, πάμε να το πιάσουμε. Δεν θα με καταφέρετε. Γλιτώσατε την πτώση. Τώρα θα σας σκοτώσω στην έρημο. Τώρα θα σας τελειώσω στην έρημο. Ακριβώς εδώ. Πάνω από αυτόν τον κόκο άμμου. Μα τι λέει το ζόμπι, γρήγορα πάνω του. Έλα, Ιορδάνη, και εσύ. Έλα, Τζακ, Τζακ και εσύ. Τι πάω. Μυστική αποστολή. Πυραμίδα. Το σκοτώσαμε το ζόμπι, μπράβο, παιδιά. Ο πιλότος που... Άσον τον πιλότο, νομίζω ότι δεν τα κατάφερε. Τέλος πάντων, δεν πειράζει. Πάμε γρήγορα. Παιδιά, πού είμαστε εδώ? Νομίζω ότι φτάσαμε στην πυραμίδα. Ναι, Τζακ, έχεις δίκιο. Αυτή εδώ είναι η πυραμίδα. Πυραμίδα του θανάτου και της ζωής. Έτσι μου φαίνεται. Ω ναι, φαίνεται ξεκάθαρα. Μπροστά έχει ζωγραφισμένη μια νεκροκεφαλή και πίσω έναν ήλιο. Τι είναι αυτά, γιατί κινείται η γη? Κινείται η άμμος από κάτω μας. Μάλλον θα είναι κινούμενη άμμος. Όχι, Γιορδάνη, δεν είναι κινούμενη άμμος. Είναι κάτι άλλο. Είναι Σκορπιοί! Φίδια! Δηλητηριώδη φίδια! έτσι είναι, Γιορδάνη, έχεις δίκιο. Πάμε. Μα, Τα μισώ τα φίδια, ειδικά όταν είναι δηλητηριώδη. Ναι, εντάξει. Γιορδάνη, πρέπει να κάνουμε κάτι. Τι, να ψεκάσω με Τζακ. οξόλ. Γρήγορα, πάνω τους. Με τη δύναμη των τριών φίλων. Πάμε να τους νικήσουμε όλους. Έλα, Γιορδάνη, να δούμε τι έχει εδώ πέρα. Για κοίτα. Έχει σαν, κοίτα, έχει αειδιαστικά έντομα. Τσεκ, Νυχτερίδες. Τσεκ. Δηλητηριώδη μυρμήγκια. τσεκ, φίδια, τσεκ, Ατέλειωτους σκορπιούς. τσεκ. Πολύ φοβάμαι και αυτό. Πάμε, πρέπει να τους νικήσουμε. Φλογοβόλο. Τζακ! Ναι, φλογοβόλο, ναι. Ναι, είναι δυνατό το φλογοβόλο. Πάμε για τα φίδια. Πνίξ τα φίδια. Σ' αρέσει. Πάρε το φιδάκι και πνίξ το. Σ' αρέσει. Πάμε. Τα δηλητηριώδη πουλιά. Σ' αρέσει. Μπράβο. Μπράβο, σχεδόν τα καταφέραμε. Οι τρεις φίλοι κατάφεραν τελικά να εξολοθρεύσουν όλα τα δηλητηριώδη έντομα και όλα τα αειδιαστικά ζώα. Εκτός από τις νυχτερίδες που έφυγαν με τρόμο επειδή φοβήθηκαν τον ήλιο της ερήμου. Εντάξει, πρόστιχα πουλιά της νύχτας. Τώρα στέκονται μπροστά από την πυραμίδα. Θα καταφέρουν άραγε να μπουν, θα βρουν την είσοδο. Και όταν μπουν μέσα, θα ανακαλύψουν άραγε το μεγάλο κακό μέσα στις δεδαλώδεις εγκαταστάσεις της πυραμίδας. Αυτό θα το μάθουμε στο επόμενο επεισόδιο. Ελάτε μαζί μας στη μεγάλη περιπέτεια και ακολουθήστε τους τρεις φίλους στη μυστική αποστολή πυραμίδα. Τα λέμε, παιδιά. Ραντεβού στο επεισόδιο 2. Μες στην πυραμίδα. Μυστική αποστολή. Πυραμίδα. Επεισόδιο 2. Μες στην πυραμίδα. Πώς θα μπούμε τώρα μέσα στην πυραμίδα, παιδιά? Δεν βλέπω πουθενά να υπάρχει πόρτα. Κάπου θα υπάρχει, δεν μπορεί. Τζακ, για δες και εσύ λιγάκι με τα μαγικά γυαλιά σου. Εντάξει, φοράω τα γυαλιά, αλλά δεν βρίσκω τίποτα. Δες λίγο καλύτερα. Κοιτάω. Ακόμα καλύτερα. Κοιτάω. Λίγο περισσότερο ακόμα καλύτερα, Τζακ. Αυτό πονάει, Τζακ. Εντάξει. Τα μαγικά γυαλιά μου ανίχνευσης πόρτα σε πυραμίδα που εμπεριέχει το μεγάλο κακό Ναι, μου δείχνουν ότι η είσοδος είναι. ναι. Η γλώσσα μου. Πες μας επιτέλους, Τζακ, πού είναι? Είναι πάνω στην πυραμίδα, ας πούμε. Δηλαδή στην κορυφή. Σπιρτούλη. κεφάλι μου. Ναι, ακριβώς, Ιορδάνη, στην κορυφή. Πάμε, αρχίστε να σκαρφαλώνετε. Είναι δύσκολο να σκαρφαλώνεις πυραμίδα. Σταμάτα, Ιορδάνη. Σκαρφάλωνε. Εντάξει. Τζακ, τι κάνεις εκεί? Γιατί είσαι πάνω στην πλάτη μου? Εντάξει, βαριέμαι, ας πούμε. Κατέβα γρήγορα κάτω. Αδικία, Πάμε, παιδιά. Να, φτάσαμε στην κορυφή της πυραμίδας. Ω, τι ωραία θέα. Από εδώ βλέπω το σπίτι σου, Τζακ. Αχ, το σπιτάκι μου. Έχω φάει το ξύλο της αρκούδας σήμερα. Τώρα τι θα κάνουμε, πώς μπορούμε να μπούμε? Μια στιγμή, έχω τη λύση. Θα βγάλω το ηλεκτρικό μου πριόνι. Το ηλεκτρικό πριόνι λέιζερ. Μπράβο, Ιορδάνη. Εντάξει.
Ακούγεται σαν ένα εργαλείο καθαρισμού των δοντιών στον οδοντίατρο. Ναι, αλλά είναι ηλεκτρικό πριόνι λέιζερ. Εντάξει τότε. Τι είναι λέιζερ? Δεν έχει σημασία, παιδιά. Πάμε τώρα στην πυραμίδα. Πάμε, Τζακ. Εντάξει. 3 φίλοι! Βλέπω ένα σκοτεινό διάδρομο. Εδώ είναι πολύ κρύα. Σκοτάδι, πίσα, πούπουλα. Τα πούπουλα τι τα θες, ρε Ιορδάνη? Παιδιά, να σας πω, λέτε να έχει εδώ νυχτερίδες. Ναι, μπορεί να έχει νυχτερίδες. Εντάξει, νυχτερίδες δεν τις φοβάμαι τόσο πολύ, αλλά... Σιγά σιγά μου έχουν σηκωθεί τρίχες εδώ πέρα μέσα και μυρίζει χιλιάδες χρόνια μούμια. Έτσι μυρίζουν οι χιλιάδες χρόνια μούμια. Ακριβώς έτσι, Ιορδάνη. Άσχετο, τι είναι γιατρός και έχει ξύφος? Ο ξυφολόγος. Καλό, Ποιος είναι εδώ? Μια μούμια! Μα τι μούμιες είναι αυτές που κάνουν έτσι? Είναι μούμιες, Ιορδάνη. Μπορεί να τραγουδάνε ένα αρχαίο ιερό τραγούδι των μούμιων. Γρήγορα πρέπει να τις νικήσουμε πριν τελειώσουν το τραγούδι τους. Ναι, γιατί θα μας μαγεύσουν και θα γίνουμε γουρούνια. Δεν θα γίνουμε γουρούνια, Ιορδάνη. Θα γίνουμε ζωντανοί νεκροί. Πεθαμένοι. Θα πεθάνετε όλοι. Πάμε, Ιορδάνη, φύγαμε. 3 φίλοι. Γρήγορα, δεν πεθαίνουν. Τράβα τους τις γάτζες. Πρέπει να τους τραβήξεις με τις γάτζες. Γρήγορα, τράβα τις γάτζες από την πουλικά. Οι 3 φίλοι. Μπράβο, πέθανε και η τελευταία μούμια. Μα δεν μπορούν να πεθάνουν, είναι μούμιες. Όταν τις βγάζεις τη γάζα, τις απελευθερώνεις από τη μουμιοστολή τους και μόνο σκόνη βγαίνει από μέσα τους. Καλή φάση. Να προχωρήσουμε, βλέπω ένα πιο σκοτεινό διάδρομο τώρα. Ακόμα πιο σκοτεινό από αυτό που είχαμε πιο πριν αποκλείεται. Νομίζω ότι βρήκαμε την νεκρική αίθουσα. Παιδιά, κάπου εδώ πέρα πρέπει να βρίσκεται το μεγάλο κακό. Γιατί με πιάνεις έτσι, Λουκά? Γιατί είναι έτσι κρύα τα χέρια σου? Δεν σε πιάνω, Ιορδάνη. Τι λες? Ο Τζακ θα είναι. Όχι καμία σχέση. Εγώ πίνω το χειμώνα. Άμα δεν με πιάνεις ούτε εσύ, Τζακ, τότε ποιος με πιάνει με παγωμένα κοκαλιάρικα δάχτυλα? Είμαι ο σκελετός αρχηγός, ο σκελετός φρουρός του μεγάλου κακό. Είμαι ο φρουρός του μεγάλου κακό. Εύκολα τον σκότωσες, Τζακ. Εντάξει. Πολυλογάς ήτανε. Μπράβο, Τζακ. Μπράβο, Τζακ. Πολύ ωραία, παιδιά. Είμαστε σίγουροι λοιπόν ότι είμαστε στη νεκρική αίθουσα της πυραμίδας. Μπράβο, Τζακ. Πρέπει να ανάψουμε τον πυρσό που είχαμε πάρει μαζί μας. Ναι, το θυμάμαι. Να τον ανάψουμε για να δούμε πού βρισκόμαστε. Άντε λοιπόν, θάρρος. Καλώς τα πουλάκια μου. Βρήκαμε το μεγάλο. Σας περίμενα. Ναι, βρήκαμε νομίζω το μεγάλο Κακό. Όλοι θα πεθάνετε εδώ μέσα. Ζίνταλορ κρύπτιξ βαντρίπιλις φώσιξ αλαμάρ σαλιμάντων. Κανένας δεν θα βγει ζωντανός από εδώ μέσα. Ξυλόφραξης αντέντρον κραξίλιν τόρβαξ. Μα τι είναι αυτά τα καταλαβιστικά που λες? Είναι μυστική φόρμουλα. Είναι λόγια μυστηρίου και ασάφειας που προσπαθούν να εκφράσουν κάτι πιο βαθύ και σημαντικό, αλλά μέσα από μια γλώσσα που έχει χαθεί στο σκοτεινό πέπλο της προϊστορίας. Αλλά μπουρνέζικα δηλαδή. Είναι μια χαμένη γλώσσα, Ιορδάνη. Μόνο το μεγάλο κακό μπορεί να την καταλάβει. Και εσύ από πού την έμαθες? Ο Ρότζα μου την είχε μάθει όταν ήμουν πολύ μικρός. Ναι, και εγώ θυμάμαι ότι την είχα μάθει. Εμένα γιατί δεν μου την έμαθε κανείς? Μπούρδες. Μόνο ελληνικά μιλάει το μεγάλο κακό. Τσουτσούριασα. Άμα τα τάρετε αυτή η ιστορία, παρακαλώ κάντε like. Κάντε like, έλεος κάπου. Και γράψτε και κανένα σχόλιο. Σχόλιο ρε παιδιά. Για τον αλγόριθμο ρε παιδιά. Αν θέλετε. Εννοείται. 3 φίλοι, 3 φίλοι, 3 φίλοι είναι φίλοι για πάντα.
πάντα στην πόλη μας. Μυστική αποστολή. Πυραμίδα. Επεισόδιο 3. Το μεγάλο μυστικό. Καλώς τα πουλάκια μου. Χως, Μπουλντόγκ, καλώς σας βρήκαμε. Ιορδάνη, τι κάνεις? Όχι ευγένεια στο μεγάλο κακό. Όλοι θα πεθάνετε εδώ μέσα. Απάνω του! Ναι, απάνω του. Απάνω του! Γρήγορα, Τζακ! Βγάλε το λάσο από γραφένιο! Τι είναι το γραφένιο? Είναι ένα υλικό που είναι απίστευτα ισχυρό, ελαφρύ και εύκαμπτο και έτσι μπορούμε να πιάσουμε οτιδήποτε. Ναι, προσπαθώ, ναι. Έλα τώρα, θα σε πιάσω. Έλα. Ρίξε το λάσο, Τζακ! Προσπαθώ, ναι. Ρίξε το λάσο από γραφένιο! Θα το ρίξω. Έλα, ρίχνω το λάσο για να σε πιάσω. Έλα. Τι νομίζετε? Ότι είμαι αλογάκι? Δεν κάνει τίποτα το λάσο. Ξεφεύγει από παντού. Δεν κάνει τίποτα. Τότε βγάλε, Τζακ, το διαστημικό πυροβόλο και το φωτόσπαθο! Εντάξει, θα το βγάλω και αυτό. Γρήγορα! Τίποτα δεν θα μου κάνει το διαστημικό πιστολάκι σας. Είναι πιστολάκι της πλάκας. Μα το φωτόσπαθο δεν κάνει τίποτα! Ούτε αυτό λειτουργεί, δεν πιάνει καθόλου. Τότε έχουμε κάποιο άλλο όπλο που μπορεί να μας βοηθήσει. Σε λίγο θα χάσουμε. Τις χειροπέδες, Τζακ! Τις χειροπέδες για τους σούπερ κακούς! Να τις βγάλω κι αυτές. Έλα, Τζακ! Θα τα καταφέρεις! Καλά, εμείς δεν έχουμε ούτε ένα όπλο. Έστω ένα σουγιά, μαχαιράκι. Όλα τα όπλα τα έχει ο Τζακ! Είναι ο μόνος που είναι εκπαιδευμένος! Τα χέρια του προσπαθώ να πιάσω. Τα χέρια του. Αυτό με κάνει να γελάω ακόμα περισσότερο. Χειροπέδες, για μένα, τι γλυκό. Τι θα κάνουμε μετά? Θα παίξουμε και παλαμάκια. Μην τον ακούτε, παιδιά! Προσπαθεί να μας μπερδέψει! Ναι, αλλά δεν μένουν πολλά πράγματα να κάνουμε. Τίποτα πια δεν λειτουργεί. Τίποτα πραγματικά. Έλα, Τζακ, προσπάθησε! Ιορδάνη, και εσύ! Προσπάθησε να του πιάσεις τα χέρια! Προσπαθώ, αλλά δεν μου τα δίνει. Τέρμα τα παιχνίδια. Game over. Δείτε τώρα το δικό μου όπλο. Πώς σας φαίνεται Αυτά είναι όπλα. Αμάν, τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό πάλι, Παναγία μου? Τι είναι αυτό, ρε παιδιά? Μούμια! Όχι, μου φαίνεται σαν ζόμπι. Έχεις δίκιο, Ιορδάνη. Και μούμια και ζόμπι. Και μούμια και ζόμπι. Είναι μούμιο ζόμπι. Μα βλέπω ότι έχει και πολλά πόδια και βγάζει ιστό από το στόμα της. Δηλαδή είναι αράχνη. Ναι, ακριβώς, είναι αράχνη, Ιορδάνη. Είναι... Όχι, δεν το πιστεύω. Έχω διαβάσει σε ένα παλιό βιβλίο για αυτό το φαινόμενο. Δεν φανταζόμουν όμως ποτέ ότι θα είναι αλήθεια. Πες το, Λουκά, γιατί μου έχουν κοπεί τα πόδια από το φόβο. Είναι... μούμιο ζόμπι αράχνη. Μούμιο ζόμπι αράχνη. Είστε νόστιμο μεζεδάκι για μένα. Έλα εδώ, πού πας, θες να παίξεις κρυφτούλι? Γρήγορα με το φωτόσπαθο! Γρήγορα βγάλει το φωτόσπαθο. Δεν μπορεί, στην αράχνη θα πιάνει. Προσπαθώ να του πιάσω το πόδι, αλλά και εσύ, Ιορδάνη. Προσπαθώ, αλλά έχει τόσα πόδια, δεν μπορώ να τα μετρήσω. 8 τα πόδια είναι, δεν ξέρω. Πόσα πόδια έχουν οι αράχνες? Παιδιά, άμα ξέρετε πόσα πόδια έχει η αράχνη, γράψτε μου το κάτω στα σχόλια. Εγώ δεν ξέρω τίποτα. Χατζούλης! Οι τρεις φίλοι! Γρήγορα, ρίξτε μια κλωτσιά. Τα
καταφέραμε! Μπράβο! Τα καταφέραμε. Νικήσαμε το μούμιο ζόμπι αράχνη. Το αραχνοζόμπι μούμια. Το ζόμπι μούμια αράχνη. Τέρμα τα αστεία τώρα. Αχ, τι γίνεται! Πώς σας φαίνεται? Μας ακινητοποιεί με ηλεκτρομαγνητικά κύματα! Ναι, και εγώ δεν μπορώ να κουνήσω ούτε στη γλώσσα. Αχ, τι γίνεται! Προσπαθώ κι εγώ να κουνηθώ, αλλά δεν γίνεται τίποτα. Πώς μπορεί να μας ελέγξει? Προβλέπει κάθε μας κίνηση. Πήρε τα όπλα μας. Μπορώ να διαβάσω τη σκέψη σας. Και τώρα ήρθε η ώρα να ξεμπερδέψω μια και καλή με σας. Το μόνο που μένει είναι να πατήσω αυτό εδώ το κουμπί, ακριβώς μπροστά μου. Μόλις το πατήσω, θα σας στείλω στην άλλη διάσταση. Τρεις φίλοι! Σηκώνω το δάχτυλο και πάω να πατήσω το κουμπί που θα σας στείλει στην άλλη διάσταση. Λίγο ακόμα έμεινε, 3 χιλιοστά για να το πατήσω. 2 χιλιοστά ακόμα έμεινα. Δεν έχει μείνει παρά μόνο μία γουρνότριχα απόσταση. Το μόνο που πρέπει να κάνω τώρα είναι να πιέσω το κουμπάκι. Αυτό ήταν, φίλοι μου. Είστε το τέλος των 3 φίλων. Με το ένα. Μην το λες αυτό. Έτσι είναι, Ιορδάνη. Με το 2. Αντίο, φίλοι μου. Αντίο. Σας αγαπούσα πάντα και θα σας αγαπώ για πάντα. Κι εγώ σας αγαπώ. Με το 3. Σύεται η πυραμίδα. Όχι, αγάπη. Χάνω τον έλεγχο. Ποιος μίλησε για αγάπη? Τι έγινε? Δεν πεθάναμε. Είμαστε στην άλλη διάσταση. Όχι, Ιορδάνη. Εδώ νομίζω αυτό, δεν πιστεύω. Είμαστε εδώ στην πυραμίδα. Ναι, Τζακ, έχεις δίκιο. Μα ποιος τραγουδάει? Από πού έρχεται αυτή η φωνή? Από πού έρχεται αυτή η φωνή? Ναι, ποιος τραγουδάει? Είμαι η Τζούλια. Ποια? Είμαι η γιαγιά σου, Τζακ. Γιαγιάκα. Οι 3 φίλοι. Επεισόδιο 4. Επιστροφή στην πυραμίδα. Τα βήματά του βαριά και η καρδιά σε άτονο ρυθμό. Γιαγιά. Με δάκρυα στα μάτια η φωτιά του νου τολμά. Γιαγιά. Ποια είναι η αλήθεια? Γιατί γιαγιά? Γιαγιάκα. Ποια είναι αλήθεια η γιαγιά? Δεν ήξερα ότι έχω γιαγιά. Δεν το πιστεύω. Ο Τζακ είναι ο εγγονός της Τζούλια. Wow. Είμαι η Τζούλια. Η Τζούλια. Δεν είσαι το μεγάλο κακό? Είμαι θεά. Θεά. Ναι, θεά. Κουφίστε. Καλά, δεν ήσουν κακιά προηγουμένως? Ναι, ήσουν αρκετά κακή θα έλεγα. Πήγες να μας στείλεις στην άλλη διάσταση. Είναι στην άλλη διάσταση, ας πούμε. Είμαι θεά. Δηλαδή θα μας βοηθήσεις? Ναι, βοήθησέ μας, Τζούλια. Βοήθησέ μας, γιαγιάκα.
Εννοείται. Οι τρεις φίλοι. Με τη γιαγιά του Τζακ, Τζούλια. Ναι, εντάξει, καταλάβαμε. Αλλά τώρα έχω μπερδευτεί πάρα πολύ. Αν εσύ δεν είσαι το μεγάλο κακό, τότε ποιος είναι? Ποιος είναι, πράγματι? Ποιος είναι, να πούμε? Και εσύ τι δουλειά έχεις εδώ πέρα μέσα, σε αυτήν εδώ την πυραμίδα? Θα σας τα πω όλα από την αρχή. Απάντησε στο ερώτημα. Δεν έχουμε χρόνο. Μη φοβάστε, παιδιά μου, εδώ είμαι εγώ, η καλή θεά Τέλεια τώρα που είμαστε με τη γιαγιά σου, Τζακ. Όλα θα τα μπερδεκτέκουν σου, Τζακ. Μα τι γίνεται, αλλοιώνεται η φωνή της, αλλάζει. Κατά, Τζούλια. Τι γίνεται? Ναι, πρέπει να προσέξουμε, Ιωάννη. Τζακ, πρόσεχε κι εσύ. Μην πηγαίνεις πολύ κοντά της. Μεταμορφώνεσαι, γιαγιάκα. Ποια γιαγιά, βρε ανόητη. Νομίζω ότι είναι το μεγάλο κακό τελικά. Μας κορόιδεψε. Μήπως μπήκαμε σε λάθος πυραμίδα? Τα μάτια μου! Α, και τα δικά μου, δεν βλέπω τίποτα. Βοήθεια! Ζαλίζομαι! Βοήθεια! Τελικά μας κορόιδεψε όλους! Καθαραμένο θηλυκό! Πολιτικά μη ορθό. Η εταιρεία παραγωγής δεν ταυτίζεται απαραίτητα με τις απόψεις του χαρακτήρα. Σκοτάδι, σκοτάδι, να πάτε στην άλλη διάσταση. Η βαρύτητα μας τραβάει προς τα θεμέλια της πυραμίδας. Ποτέ δεν πρέπει να εμπιστευόμαστε κανέναν. Ο Τζακ ήταν σοκαρισμένος από την απότομη μεταμόρφωση της γιαγιάς του. Μόλις είχε μάθει για την ύπαρξή της και αυτή εξαφανίστηκε. Μέσα στη σιωπή ο καημός του φωνάζει για μια γιαγιά που δεν γνώρισε. Γιαγιάκα. Ποτέ. Καληνύχτες, πουλάκια μου. Οι τρεις φίλοι! Δεν μπορώ. Με πονάει το κεφάλι. Δεν βλέπω καλά. Παιδιά, είστε εδώ? Ναι, κι εγώ εδώ είμαι, αλλά βλέπω καλά. Πολύ φως έχει εδώ μέσα, μου φαίνεται. Τζακ, είσαι και εσύ εδώ? Ναι, κι εγώ. Αλλά δεν βλέπω τίποτα. Είμαστε στην άλλη διάσταση. Εξολοθρεύσατε το μεγάλο κακό. Ρότζα? Ρότζα? Ναι, είστε εδώ πάλι πίσω στο αρχηγείο. Ρότζα, δεν ξέρεις τι είδαμε? Ναι, και δεν ξέρεις κιόλας και τι μάθαμε. Τι μάθατε? Φαντάζομαι ότι γνωρίσατε την Τζούλια, Ναι, μα πώς το ήξερες? Το ξέρεις αυτό. Ναι. Αλλά δεν είναι έτσι. Έχει κι άλλο. Και είναι η γιαγιά του Τζακ, Ναι, αρχηγέ. Ναι, Ρότζα. Μα πώς είναι δυνατόν να τα ξέρεις όλα αυτά? Το ξέρω. Είμαι ο αρχηγός. Πράγματι, είσαι και ο πρώτος αρχηγός. Ανόητη. Αναρωτιέστε αν είναι καλή ή κακιά, Και η φλούδα του κολοκυθιού είναι κολοκύθι. Τι εννοείς, αρχηγέ? Ακόμα κι αν λέει ότι είναι καλή, είναι κακιά. Όταν ισχυρίζεται ότι είναι κακιά, είναι κακιά. Εξολοθρεύστε την. Επιστροφή στην πυραμίδα. Αυτά. Ναι, Ρότζα, θα κάνουμε ακριβώς αυτό που μας λες. Ναι, αρχηγέ. Έγινε. Δεν το βάζουμε κάτω. Μπράβο. Τζακ, θα έρθεις κι εσύ? Ναι, θα έρθω κι εγώ, ας πούμε. Έτσι, παιδιά. Πάμε λοιπόν πίσω στην πυραμίδα. Τότε πρέπει αμέσως να φύγουμε. Αυτή τη φορά δεν θα μας ξεφύγει. Ναι, αυτή τη φορά δεν θα μας ξεφύγει, παιδιά. Έτσι. Πάλι μαζί μετά από ένα μόνο διαφημιστικό σποτ. Παιδιά, παρακολουθείτε τις περιπέτειες των τριών φίλων και δεν χάνατε επεισόδιο? Τότε τι κάνεστε? Ήρθαν νέες φιγούρες action figures 3 φίλοι. 3, όχι 3.
3! Με τη φωνή του Ιορδάνη. Πάρτα, μεγάλο κακό. Πάρτα, μεγάλο κακό. Σε νίκησα. Νίκησες. Κι εγώ είμαι ο Λουκάς. Τι είναι αυτό που εννοείς, αρχηγέ? Δεν καταλαβαίνω. Μα κι εγώ είμαι ο Τζακ. Action figures, οι 3 φίλοι. Αγόρασέ τις όλες και γίνε κι εσύ ένας από τους 3 φίλους. Παρήγγειλε τις εδώ στο κανάλι Overlex είναι εδώ. Γράψε μου στα σχόλια. Μυστική αποστολή. Πυραμίδα. Νομίζω ότι φτάσαμε στην πυραμίδα. Ναι, Τζακ, έχεις δίκιο. Να η πυραμίδα του θανάτου και της ζωής. Μα τι μου τραβάει το πόδι? Ρουφίχτρες στην άμμο! Ρουφίχτρες! Μας τραβούν προς τα κάτω. Πόσο μου τη δίνουν οι αμορροφίχτρες? Πρέπει να πατήσουμε γρήγορα το κουμπί της αντιβαρύτητας. Πάτα το κουμπί. Πού είναι το κουμπί? Είναι ακριβώς κάτω από την πότα σου και συνδέει και τις 3 μας πότες. Γρήγορα, Τζακ! Γρήγορα, Τζακ! Το πατάω τώρα. Η άμμος μπαίνει στο στόμα μου σαν να είμαι κουβαλάκι. Ευτυχώς που είχαμε τις μπότες της αντιβαρύτητας. Ναι, ευτυχώς. Μπράβο, Τζακ! Ένα κουμπάκι πάτησε. Μένει μόνο να μπούμε στην πυραμίδα. Μα τι βλέπω εκεί? Λουκά, βλέπω μια πόρτα που δεν υπήρχε την προηγούμενη φορά. Ναι, έχει ανοίξει μια πόρτα κάτω-κάτω. Είναι μικρή, αλλά νομίζω ότι μπορούμε να περάσουμε. Ναι, εντάξει, μπορούμε. Πάμε να μπούμε μέσα, λοιπόν. Οι 3 φίλοι! Τι είναι αυτό, ένας καταράχτης? Δεν το πιστεύω. Καταράχτης μέσα στην πυραμίδα. Ναι, Ιορδάνη. Είναι ένας καταράχτης. Με αληθινά γάργαρα νερά. Για να δω. Ναι, πράγματι. Είναι ωραίο, δροσερό. Μα τι βλέπω? Διακρίνω μια σιλουέτα πίσω από τον καταράχτη. Τι είναι αυτό, μια φιγούρα ενός ανθρώπου? Έχεις δίκιο. Τι είναι αυτό? Πιάστε με γρήγορα, Τζακ. Παρόν. Τζακ, να έχεις ετοιμότητα το όπλο με την ηλεκτρομαγνητική και βιολογική ενέργεια. Ναι, εντάξει, ετοιμάζω. Το βλέπω να βγαίνει από τον καταράχτη. Ωχ, Θεέ μου, τι να είναι άραγε πάλι? Το βλέπω. Αρχίζει να ξεχωρίζει η μορφή του. Μήπως είναι δηλητηριώδης άνθρωπος? ψυχραιμία, Ιορδάνη. Μήπως είναι κύκλοπας? Μήπως είναι σκελετός? Μήπως είναι δράκος? Μήπως είναι ζόμπι? Μήπως είναι μούμια? Μήπως είναι η μάνα σου? Τώρα όμως υπερβάλλεις λίγο, Ιορδάνη. Χαλαρώστε, παιδιά. Είμαι ο Νίκος. Ο ποιος? Ο Νίκος. Ο Νίκος ο Γκάλας. Είναι ο Νίκος! Είναι ο Νίκος! Είναι ο Νίκος! Είναι ο Νίκος! Είμαι ο Νίκος Γκάλας. Είμαι ο Νίκος! Και τι κάνεις εδώ, Νίκο? Είμαι ο φύλακας αυτής εδώ της πυραμίδας. Α, πολύ ενδιαφέρον. Και πού ήσουν πιο πριν που είχαμε έρθει? Δεν σε είδαμε. Ναι, δεν σε είχαμε δει. Πού ήσουνα? Ενδεχομένως να είχα πάει προς νερού μου. Δηλαδή... Πήγε να κατουρίσει ο άνθρωπος, Ιορδάνη. Οκ. Εδώ στην έρημο δεν πίνουμε πολύ. Κατουράμε όμως συνέχεια. Και τι κάνει ένας φύλακας πυραμίδας? Όπως κάθε πολυκατοικία έχει το θηρορό της, Ναι. κάθε πυραμίδα έχει και τον φύλακά της. Και όπως λέει ο ποιητής, τιμή σε εκείνους όπου στη ζωή των όρισαν να φυλάγουν πυραμίδες. Θέλουμε να μας πας στην νεκρική αίθουσα. Μπορείς? Αν μπορώ, λέει, μπορώ να σας οδηγήσω με μεγάλη, χαρακτηριστική και εκνευριστική, θα έλεγα, ευκολία. Επομένως, ακολουθήστε με. Ευχαριστούμε πολύ, Ευχαριστούμε Νίκο. πολύ, Νίκο. Είσαι πολύ καλός. Ναι, ευχαριστούμε, ας πούμε. Στάνταρ. Είναι. Οι 3 φίλοι! Και ο Νίκος. Δεν μπορώ να συνηθίσω με τίποτα αυτή τη σπούκι πυραμίδα. Έχεις δίκιο, Ιορδάνη. Σε κανένα δεν αρέσουν οι πυραμίδες. Εμένα μου αρέσουν πάρα πολύ. Ναι, Νίκο, το ξέρουμε. Αχ, τι είναι αυτά που πετάνε έτσι μπροστά μας? Αυτές εδώ είναι οι πεταλούδες της αγάπης. Πεταλούδες της αγάπης. Και αυτό που ακούμε και τι είναι? Αυτό το περίεργο γέλιο. Βρίσκεται εδώ στην πυραμίδα εδώ και πολλά εκατομμύρια χρόνια. Είναι σιχαμερό. Είναι το έκφυλο γέλιο του δυστυχισμένου πλάσματος. Είναι να το λυπάσαι, αλλά αυτό χαίρεται. Επομένως, Klein. Μα σε ποιον ανήκουν όλα αυτά? Όλες αυτές τις περίεργες παρουσίες και όλα αυτά τα περίεργα ζώα,
Τα στέλνει η θεά Τζούλια. Η Τζούλια? Γιαγιάκα. Και αυτά τα λόγια που ακούμε από μακριά είναι και αυτά? Είναι και αυτά της θεάς Τζούλια. Μα μου ακούγονται πολύ περίεργα. Έρχομαι κοντά σου, γιαγιάκα. Πρέπει να προσέχουμε όμως κιόλας, Τζακ. Δεν καταλαβαίνουμε καθόλου τι λέει. Τα λόγια της θεάς ακούγονται όμορφα και σωστά σε κάθε θρησκεία και σε κάθε πυραμίδα. Μυστήρια τα λόγια σου. Ας προχωρήσουμε πιο γρήγορα, Νίκο. Δεν μπορούμε να πάμε πιο γρήγορα. Αυτός είναι ο ρυθμός που επιτάσσει η θεά Τζούλια. Επομένως, προσευχηθείτε, υποκληθείτε και προσκυνήστε τη θεά Τζούλια. Νίκο, αρχίζει να μιλάς λίγο περίεργα, νομίζω. Μπορείς, σε παρακαλώ, να μιλάς λίγο πιο φυσιολογικά? Δεν έχετε τίποτα να φοβηθείτε στο πλευρό μου. Επομένως, συνεχίστε να με ακολουθείτε τυφλά. Παιδιά, νομίζω ότι μας οδηγεί σε παγίδα. Νομίζω ότι ακολουθεί τις διαταγές του μεγάλου κακού. Απάνω του τότε, μην τον αφήνετε να αναπνεύσει. Αν νομίζετε ότι είστε πιο δυνατοί, ελάτε να τις φάτε. Γρήγορα, απάνω του. Πάνω του. Σ' άρεσε? Με χτυπήσατε, με νικήσατε, μπράβο σας. Μπράβο, Τζακ, του μαύρισες και το μάτι. Ναι, εντάξει. Ναι, και τον δέσαμε και σφιχτά με ένα σκοινί. Νίκο, τέρμα τα ψέματα. Τι είναι ακριβώς η Τζούλια? Είναι το μεγάλο κακό. Επειδή με νικήσατε και με ταπεινώσατε στην ίδια μου την πυραμίδα σε χρόνο ντετέ, θα σας τα πω όλα. Με το νι και με το σίγμα. Περιμένουμε. Η Τζούλια, όταν ήταν μικρή, έχασε πολύ νωρίς τους γονείς της. Καημένη. Όταν λοιπόν οι θεοί είδαν την Τζούλια να κλαίει για 40 μέρες και 40 νύχτες ασταμάτητα, τη λυπήθηκαν τόσο πολύ που άρχισαν να κλαίνουν κι αυτοί. Τα δάκρυα των θεών έπεσαν πάνω στα μαλλιά της Τζούλια και την έκαναν κι αυτή θεά. Είναι το μεγάλο κακό ή όχι? Κάτσε να μας πει την ιστορία. Η Τζούλια ήταν παρόλα αυτά μια φυσιολογική κοπέλα και όταν μεγάλωσε παντρεύτηκε. Αυτό είναι το σωστό. Αλλά όταν την εγκατέλειψε ο άνδρας της, θύμωσε τόσο πολύ που άρχισε να κάνει άσχημα, βίαια και κακά πράγματα. Επομένως, όποιος της μιλούσε, τον παλούκωνε. Όποιος την κοιτούσε, παλούκομα. Όποιος τη χάιδευε, παλούκομα. Κοιτούσε κάποιος την Τζούλια, παλούκομα. Εντάξει, καταλάβαμε. Σταμάτα, Νίκο, σταμάτα. Παλούκομα, καταλάβαμε. Κάτσε, Ιορδάνη, νομίζω ότι ο Νίκος θέλει κάτι άλλο να μας πει. Τι είναι αυτό το παλούκομα? Μήπως είναι ένιγμα? Μήπως είναι γρίφος? Αλληγορία? Παραβολή? Αχ, πάλι το μυαλό μου. Νιώθω να θέλει να εκραγεί. Θα εκραγεί και θα σκάσει. Τώρα δεν θα σας στείλω στην άλλη διάσταση. Θα σας στείλω μια και καλή. Στην κόλαση. Μα τι γίνεται? Βλέπω να έρχονται στρατοί από... Όχι, δεν το πιστεύω. Μυρμήγκια. Μυρμήγκια δολοφόνοι. Μυρμήγκια δολοφόνοι, όχι. Δεν τα μπορώ καθόλου. Γρήγορα, πρέπει να τους δικήσουμε. Δεν γίνεται αλλιώς, Ιορδάνη. Τζακ, πάρε το ειδικό όπλο που έχουμε για τα μυρμήγκια δολοφόνους. Είναι πίσω στην τσέπη σου. Δεν μπορώ να το πιάσω. Πάνω μου. Έχουν ανέβει όλα πάνω μου. Γρήγορα και σε μένα. Αχ, με δαγκώνουν παντού. Με τρυπάνε. Έτσι. Με την αγάπη μας, τη φιλία μας, θα νικήσουμε τα πάντα. Τη φίλη μας το σκοτάδι θα φωτίσουμε ζωντανά. Μες στην πυραμίδα τους φίλοι ενωμένοι περπατούνε προς το φως. Στην αιώνια παγίδα με θάρρος και αγάπη, ώσπου να βγει ο αδιέρητος. Σταμάτα, μη τους κάνεις κακό. Είναι οι φίλοι μου, άφησέ τους. Μαμά. Μες στην πυραμίδα χάνεται η ελπίδα. Μες στην πυραμίδα και τα όνειρά μας ψάχνουμε να βρούμε το μεγάλο το κακό. Είπε μαμά τη γιαγιάκα. Επεισόδιο 5. Αμφιβολίες. Τρεις φίλοι. Αν λοιπόν ο Νίκος Γκάλας είναι ο γιος της Τζούλια και ο Τζακ ο εγγονός της, είναι τότε ο Τζακ ο γιος του Νίκου? Αυτή είναι η γυμνή αλήθεια για τον Τζακ
και τον Νίκο Γκάλα. Γεια χαρά! Είμαι ο Όλιβερ Λέκης και σας καλωσορίζω στους 3 φίλους, την ηχητική ηρωική περιπέτεια για μικρούς και μεγάλους που φιλοδοξεί να σας ψυχαγωγήσει. Αν θέλετε να μας ακούτε και να μας βλέπετε, ακολουθήστε μας στο YouTube και στο Spotify. Η άλλη διάσταση. Για τον Τζακ, λίγα πράγματα είναι γνωστά. Έψαξα πολύ για να βρω κάποια στοιχεία για την καταγωγή του και την οικογένειά του, αλλά παρόλο που ενόχλησα πολύ κόσμο με τηλέφωνα και email, δεν μπόρεσα να βρω κάτι. Epic fail. Για πρώτη φορά, η έρευνά μου εντοπίζει τον Τζακ σε ένα ορφανοτροφείο στο Σικάγο της Αμερικής. Στα αρχεία εμφανίζεται ως Jack Period, που στα ελληνικά μεταφράζεται ως Jack Περίοδος ή πιο σωστά Jack Τελεία. Φαίνεται πως ο υπάλληλος στο ορφανοτροφείο που παρέλαβε τον Τζακ και ρώτησε για το όνομα του μωρού έλαβε μια κάπως θυμωμένη απάντηση στο στυλ «Παράτα με, το όνομα του είναι Τζακ, τέλος» ή «Period, τελεία», όπως λένε στην αμερικάνικη αργό. Φαίνεται πως το επίθετο του Τζακ δεν ήταν γνωστό σε αυτόν που τον παρέδωσε ή ίσως το πραγματικό του επίθετο να έπρεπε να μείνει κρυφό. Βρήκα έναν παλιό του φίλο, τον Steve Memos. Το αρχικό όνομα της οικογένειάς του ήταν Μεμουρόπουλος και είχε αυτά να πει για τον Τζακ. Εγώ τον Τζακ τον ξέρω πάρα πολύ καλά και ήμασταν μαζί στο ορφανοτροφείο. Ήταν ήσυχο παιδί, πολύ ήσυχο και έπαιζε συνέχεια με τα όπλα. Ήταν τόσο καλό στα όπλα που εμείς το λέγαμε super goofy. Ήταν σαν το super goofy, δηλαδή ήξερε όλα τα όπλα το ένα μετά το άλλο και τους νικούσε όλους συνέχεια. Σ' αρέσει, του λέγαμε. Μου λέει όχι, δεν μ' αρέσει καθόλου. Και λέω τότε γιατί το κάνεις? Και μου λέει γιατί δεν έχω τι να κάνω. Βαριόταν. Δεν είχε μείνει άνθρωπος που να έχει χέρι, πόδι. Ο Τζακ τους είχε κάνει όλους μαύρους. Στο ξύλο, έτσι. 3 φίλοι. Στο ορφανοτροφείο, στο Σικάγο, ο σιωπηλός και λιγομίλητος Τζακ τελειοποιεί τις πολεμικές τέχνες στις οποίες φαίνεται πως είχε ιδιαίτερη έφεση από μικρός. Γίνεται μάλιστα τόσο δημοφιλής, ώστε τραβάει την προσοχή και το ενδιαφέρον του Ρότζα Τζάκσον, σκιώδη παράγοντα και περιβόητου playboy της ελληνοαμερικανικής κοινότητας του Σικάγου. Γι' αυτόν θα μάθουμε όμως περισσότερα αργότερα. Ο Ρότζα, γνωστός και ως ο αρχηγός, τον παίρνει κοντά του, τον αφήνει να χρησιμοποιεί την τεράστια βιβλιοθήκη του, τις βιντεοκασέτες του, καθώς και την συλλογή των ιδιαίτερων όπλων του, όπως το λάσο από γραφένιο, τα πέδιλα της ατιβαρύτητας και το ηλεκτρομαγνητικό πυροβόλο λέιζερ. Όλα τα όπλα τα έχει ο Τζακ. Είναι ο μόνος που είναι εκπαιδευμένος. Πολύ σύντομα, ο Ρότζα Τζάκσον και ο Τζακ βρίσκονται για άγνωστους λόγους στην Ελλάδα. Εκεί, ο Τζακ θα γνωρίσει τον Ιορδάνη και τον Λουκά, οι οποίοι κατά δαιμόνια σύμπτωση είναι και αυτοί ορφανά. Θυμάμαι την πρώτη φορά που μας είδε ο Ρότζα να παίζουμε ποδόσφαιρο στην αλάνα της γειτονιάς μας και με τον Λουκά βέβαια. Θα πει ο Ιορδάνης στην εκπομπή του Τάσου Χιψή «Τα ορφανά της ευτυχίας». Και μας έπιασε και μας έδωσε 2 γλυφιτζούρια και μας είπε «Θέλετε παιδιά να δουλέψετε για μένα?» Εσύ Ιορδάνη, δεν ένιωσες μια υποψία, έναν κίνδυνο, ένας ενήλικας άντρας να προσφέρει γλυφιτζούρια σε 2 άγνωστα παιδιά? Α, όχι, εμένα μου αρέσουν τα γλυφιτζούρια. Και του Λουκά νομίζω, μερικές φορές. Και πότε γίνατε φίλοι με τον Τζακ? Αμέσως. Μου είχε κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση, ναι. Ο Ρότζα τους αγοράζει ένα μεγάλο διαμέρισμα, τους παρέχει ό,τι χρειάζονται και τους αναθέτει μυστικές αποστολές, για τις οποίες τα παιδιά λαμβάνουν πλούσια ανταμοιβή. Από τότε, ο Ιορδάνης, ο Λουκάς και ο Τζακ γίνονται αχώριστοι, σε σημείο πια που ο ένας γνωρίζει αμέσως τις σκέψεις, τις συνήθειες και τη μυρωδιά του άλλου. Ο Τζακ βρίσκει επιτέλους μια οικογένεια. Την οικογένεια που δεν γνώρισε στα παιδικά του χρόνια. Ο Λουκάς. Ναι. Ήμασταν μια οικογένεια. Ήμασταν πραγματικά σαν μια οικογένεια. Ο Τζακ, ο Ιορδάνης και εγώ. Αυτό που πρέπει να καταλάβει ο κόσμος για τον Τζακ είναι ότι ο Τζακ ήταν cool. Ήταν cool. Ο κόσμος τους ανήκει. Τίποτα δεν μπορεί να τους σταματήσει. Τα άλλοτε φοβισμένα 3 ορφανά είναι πλέον ατρόμητα. Με τη φιλία τους, την αγάπη τους, νικούν τα πάντα. Μαζί είναι οι 3 φίλοι, 3 φίλοι, 3 φίλοι είναι
είναι φίλοι για πάντα. Την ίδια περίοδο, μέσα σε μια πυραμίδα που κατοικείται από πλάσματα όπως σκελετούς, σκορπιούς, αραχνοζόμπι μούμιες, αλλά και πεταλούδες της αγάπης, ό,τι και να είναι αυτό, ζει άλλο ένα ορφανό αγόρι, ορφανό αυτή τη φορά μόνο από πατέρα, ο Νίκος. Ο Νίκος Γκάλας. Ο Νίκος αγαπάει τη μητέρα του, τη Τζούλια, σαν θεά. Η Τζούλια είναι μεγάλη σε ηλικία, έχει μείνει και αυτή ορφανή από παιδί και, τραγικό, ο άνδρας της την παράτησε μόλις έγινε μητέρα. Η Τζούλια είναι στοργική, μα ψυχικά ασταθής. Μη φοβάστε, παιδιά μου, εδώ είμαι εγώ. Τέρμα τα αστεία τώρα, game over. Οι περιοδικές και απρόβλεπτες συναισθηματικές της εκρήξεις, οι μεταμορφώσεις της, όπως θα τις ονομάσει ο Νίκος, παρότι δυσάρεστες και ανεξήγητες, θα σμπρώξουν τον Νίκο ακόμα πιο βαθιά στην αγκαλιά φυλακή της μητέρας του. Εντάξει, να σας πω, η Μάτ ήταν, εντάξει, δηλαδή ήταν παλαβιάρα, δηλαδή, εντάξει, θα το συζητάμε δηλαδή, τώρα σε πυραμίδα τώρα, τρελάθμενο. Αλλά το θέμα ήταν ότι δεν ήθελε να δει κοπέλες, κατάλαβες, δηλαδή, του λέγα, ρε Νίκο, πού πας, ας πούμε. Δηλαδή, έτσι θα είμαστε εδώ συνέχεια σπίτι νυχτερίδες, ζώπη, δηλαδή. Κατάλαβες, δηλαδή, τώρα. Μιλάμε κάτι πράγματα. Με τα ζώπη, τι να. Αφού μερικές φορές, δηλαδή, που κάθομαστε έτσι, δηλαδή, άντρες τώρα, και του λέγα, του λέω, δηλαδή, πώς θα μες στην πυραμίδα, ρε, με τα ζώπη και τη μάνα σου μέσα, κατά το φανάρι, δηλαδή, να με τρελάνεις τελείως. Έλεος κάπως, ας πούμε. Ήταν δηλαδή πρόβλημα να βγείτε με κοπέλες στην πυραμίδα? Ναι, δηλαδή ήταν πρόβλημα. Ήταν ένα βασικό πρόβλημα. Οι κοπέλες ήταν δύσκολο στην πυραμίδα, δεν έβρισκες τίποτα. Ναι, και το τονίζω αυτό δηλαδή, έτσι. Αλλά δεν ήθελε καθόλου, δηλαδή ήταν κολλημένος με τη μάνα του. Κολλημένος. Θα μας πει ο παιδικός φίλος του Νίκου, Σωτήρης Μπέλος. Και πράγματι, όσο μπόρεσα κι εγώ ο ίδιος να διαπιστώσω στην έρευνά μου, ο Νίκος, αντί να προσπαθήσει να φύγει, να αποδράσει, που θα ήταν αναμενόμενο και απολύτως νόμιμο, από ένα σήμερα θα λέγαμε τοξικό περιβάλλον, ζει σε μια πυραμίδα που λέγεται η πυραμίδα της ζωής και του θανάτου, hello, αποφασίζει όχι μόνο να παραμείνει εκεί, ανεξάρτητα αν συνειδητά το ήθελε ή όχι, αλλά και να υπηρετεί φανατικά μια ευέξαμπτη και όπως όλα δείχνουν παλαβιάρα μητέρα που δεν φαίνεται να είχε δουλέψει τα θέματά της. Δεν είχε δηλαδή συμφιλιωθεί με το παρελθόν, παρόν και μέλλον της. Βέβαια, μπορεί οι γονείς της να πέθαναν πολύ νωρίς και ο άνδρας της να την παράτησε, μα είμαι σίγουρος πως κανείς τους δεν ήθελε να τη σημαδέψει ψυχικά ή συναισθηματικά. Όμως αυτοί τη σημάδεψαν, με αποτέλεσμα να διαταραχθεί σοβαρά η προσωπικότητά της. Είμαι θεά. Γιαγιά. Ποια γιαγιά, βρε ανόητη. Είμαι θεά. Και να που σε αυτό το σημείο οι δρόμοι του Νίκου και του Τζακ μοιραία σχεδόν ενώνονται. Τρεις φίλοι. Ας επιστρέψουμε όμως ξανά στο σημείο όπου ο Νίκος εκλιπαρεί την Τζούλια, που την έχει δει πάλι μεγάλο κακό, να αφήσει τους τρεις φίλους ήσυχους. Σταμάτα, άφησέ τους. Μαμά. Μαμά. Ο Τζακ θα αντιδράσει με τον γνωστό του τρόπο. Τι έγινε, ας πούμε? Ο Νίκος θα τον ρωτήσει. Ποιο είναι το επίθετό σου? Ο Τζακ θα απαντήσει. Period. Jack. Period. Ας πούμε. Τότε ο Νίκος θα διαφωνήσει. Δεν είναι. Μιλάς σαν και εμένα. Πολεμάς σαν και εμένα. Είσαι cool σαν και εμένα. Επομένως είσαι κι εσύ ένας γκάλας. Το νιώθω. Όλα μέσα μου το λένε. Όλα αυτά που μιλάμε τώρα στην καρδιά μου, στο μυαλό μου. Είσαι ένας γκάλας σαν και εμένα. Ο Τζακ Γκάλας. Δεν καταλαβαίνω. Είμαστε συγγενείς, ας πούμε. Η συνομιλία αυτή δεν θα ήταν και πολύ λογική αν δεν ερχόταν να προσθεθεί ένα απρόσμενο στοιχείο, μία πληροφορία που έλαβα από τον παιδικό φίλο του Τζακ, τον Σωτήρη Μπέλο, που ακούσαμε πριν. Ναι, κοίτα, μας έλεγε συνέχεια ότι έχει ένα δίδυμο αδελφό, αλλά δεν το γνώρισε ποτέ. Τώρα τι να σου πω. Από πού το γνώριζε αυτό? Νομίζω ότι το είχε πει η Μάτ. Δικαίως λοιπόν, ο Νίκος θα ρωτήσει. Μαμά, πώς γίνεται να είμαι αδελφός του εγγονού σου? Με την αγάπη μας στη φιλία μας θα νικήσουμε τα πάντα. Δεν είμαι η μαμά σου, η φιλία μας
στο σκοτάδι θα φωτίζουμε ζωντανιά. Είμαι η γιαγιά σου, Νίκο. Είστε αδερφάκια, γονάκια μου γλυκά. Είμαι η γιαγιά σου, έκρυβα αυτό το μυστικό, γιατί ήθελα να σας προστατεύσω. Από ποιον? Από τον Ρότζα. Το Ρότζα! Καμάρια μου. Γιαγιάκα. Εντάξει, γιαγιά, το κατάλαβα. Εσύ, γιαγιά μου, μαμά. Τζακ, γιαγιά, Νίκα. Νίκα μου, γιαγιά, Νίκα μου. Τζακ, γιαγιά, Νίκα. Έπεσε πολύ κλάμα στην πυραμίδα εκείνη την ημέρα. Κλάμα να φαν κι οι μούμιες. Ποιος θα το πίστευε? Ο Τζακ και ο Νίκος είναι δίδυμα αδέρφια. Η Τζούλια είναι η γιαγιά τους. Έχω διαβάσει σε ένα παλιό βιβλίο για αυτό το φαινόμενο. Δεν φανταζόμουν όμως ποτέ ότι θα είναι αλήθεια. Η ζωή, λένε, είναι ένα ταξίδι. Για τον Τζακ και τον Νίκο Γκάλα, το ταξίδι δεν έχει σημασία. Μια νέα περιπέτεια αρχίζει. Αυτό που έχει σημασία είναι ότι είναι εδώ, μες στην πυραμίδα, μαζί. Αυτή ήταν η γυμνή αλήθεια για τον Τζακ και τον Νίκο Γκάλα. Γεια χαρά. Όλοι μαζί τώρα, σε μια χώρα μακρινή, στα βάθη του καιρού. Στα βάθη του καιρού. Γεννήθηκαν δυο δίδυμοι, σε νύχτα φεγγαριού. Ναι. Ο Νίκος και ο Τζακ, αδέρφια με ψυχή, η αλήθεια πάντα βρίσκει το δρόμο στη ζωή. Ναι. Η ιστορία αυτή μας δείχνει πως ό,τι κι αν συμβεί, η αλήθεια πάντα βρίσκεται στο δρόμο στη ζωή. Τρεις φίλοι. Επεισόδιο 6. Αποκαλύψεις. Ένα αστέρι πέφτει, το κοιτώ στο ουρανό. Γιατί έπρεπε να μας προστατέψεις από τον Ρότζα, γιαγιά? Επειδή ο Ρότζα είναι το μεγάλο κακό. Τώρα μπερδεύτηκα τελείως. Αυτός είναι το μεγάλο κακό και όχι εσύ. Ακριβώς. Ή τουλάχιστον θέλει να μου κάνει μεγάλο κακό. Ναι. Καλά πας κι εσύ βλέπω. Τι είπε? Τίποτα. Μπράβο. Μας βοηθάς πολύ με αυτά που μας λες. Γιαγιά, μπορείς να μας στείλεις πάλι πίσω στο γραφείο του Ρότζα, ας πούμε? Και θα έρθω κι εγώ. Εννοείται. Θα πάμε όλοι μαζί. Κι έτσι, σε μόνο 2 με 3 δευτερόλεπτα, οι 3 φίλοι, η Τζούλια και ο Νίκος, βρίσκονταν στο γραφείο του Ρότζα. Ρότζα! Είσαι εδώ, αρχηγέ! Ρότζα, πού είσαι? Αρχηγέ! Ρότζα! Μα πού είναι ο Ρότζα? Δεν τον βλέπω πουθενά. Μάλλον θα κρύβεται. Μάλλον παίζει κρυφτούλη. Πάντα του άρεσαν τα παιχνίδια του Ρότζα. Όχι, αποκλείεται, κάπου εδώ πέρα θα είναι, δεν μπορεί. Ο Ρότζα είναι πάντα στο γραφείο του. Τι είναι αυτό? Όλοι έμειναν παγωμένοι στο γραφείο του Ρότζα, μόλις αντίκρισαν κάτω από το χαλί έναν κροκόδιλο. Μα είναι δυνατόν? Έχει φτερά δράκου και δηλητηριώδη σάλια που τρέχουν από τα σαγόνια του. Και φτύνει και μόμπες από τα ρουθούνια, να πούμε. Ένας κροκόδιλος δράκος. Για την ακρίβεια, είναι ένας δρακοκροκόδιλος βόμβα. Βόμβα? Ναι, βόμβα. Προσπαθείτε να αποφύγετε τα σάλια του. Είναι δηλητηριώδη. Μα κροκόδιλος με δηλητήριο? Αν σε ακουμπήσουν τα σάλια του, δηλητηριάζεσαι και σαπίζεις στο λεπτό. Και
πώς μπορούμε να τον νικήσουμε? Καλή ερώτηση. Τι όπλα έχετε, ας πούμε, για να νικήσετε αυτό το εξάμπλωμα της φύσης? Έχουμε τον Πραγμασίρα. Συγγνώμη, τι είναι το Πραγμασίρα? Είναι το ολόχρυσο βέλος της Ασίας που μπορεί να καταστρέψει ολόκληρο το σύμπαν με 2 κινήσεις. Και τα όπλα δηλαδή. Θα σου πλύνω το στόμα με σαπούνι, Ιορδάνη. Συγγνώμη, βρώμικο στόμα. Βρώμικο. Ακούτε πως βρυχάτε ο δρακοκροκόδιλος βόμβα. Τα ακούμε. Γρήγορα τότε, Τζακ. Προσπαθώ να το βρω. Εάν δεν βγάλω το ευλογημένο. Δεν μπορώ να το βγάλω από τη θήκη του. Εντάξει, τράτζικ λέμε. Να έχεις το σούπερ όπλο και να μην μπορείς να το βγάλεις από τη θήκη του. Εδώ είναι. Γρήγορα, Τζακ. Αμάρε, Τζακ, κρέμεται όλη μας η ζωή από αυτό. Τώρα. Τζακ, χαλάρωσε. Νομίζω ότι μπορώ να σε βοηθήσω. Ένα λεπτό. Το τραβάω. Τραβάω κι εγώ. Μπράβο, καλά πάμε τώρα, γερά. Τραβάτε, παιδιά. Ας τραβήξουμε τώρα όλοι μαζί. Τραβάτε. Έτσι, μην σταματάτε να τραβάτε. Τραβάτε πιο δυνατά. Ναι, τα καταφέραμε. Yeah! Σαχμάτ, Πραγμασίρα. Άξιζε το τράβηγμα. Ας πούμε. 3 φίλοι. Πάλι μαζί μετά από ένα μόνο διαφημιστικό σποτ. Παιδιά, παρακολουθείτε τις περιπέτειες των 3 φίλων και δεν χάνατε επεισόδιο? Τότε τι κάνεστε? Ήρθαν νέες φιγούρες action figures 3 φίλοι. 3, όχι 3. Με τη φωνή του Ιορδάνη. Πάρτα, μεγάλο κακό. Σε νίκησα. Νίκησες. Κι εγώ είμαι ο Λουκάς. Τι είναι αυτό που εννοείς, αρχηγέ? Δεν καταλαβαίνω. Κι εγώ είμαι ο Τζακ. Εντάξει, ας πούμε. Action figures, οι 3 φίλοι. Αγόρασέ τις όλες και γίνε κι εσύ ένας από τους 3 φίλους. Παρουσιάζεις εδώ στο κανάλι Overlex είναι εδώ. Γράψε μου στα σχόλια. 3 φίλοι. Ο κροκόδιλος, υπό την απειλή του Πραγμασίρα, ακινητοποιήθηκε. Έλα, Ιορδάνη, τον έχουμε δέσει σφιχτά με το σχοινί από γραφένιο. Έχουμε και σκηνή από γραφένιο. Εγώ ξέρω μόνο για λάσο. Ναι, έχουμε και από αυτό. Μα τι είναι αυτό? Βλέπω κάτω από τον αφαλό του κάτι που γυαλίζει. Ναι, Ιορδάνη, τι είναι αυτό? Μια στιγμή να δούμε. Τζακ, έλα κι εσύ. Νίκο, το βλέπεις? Νομίζω ότι είναι ένα φερμουάρ. Λοιπόν, παιδιά, ελάτε, τραβήξτε εδώ. Αντιστέκεται ο κροκόδιλος. Κάτσε φρόνημα. Θα σε κάνουμε με τον Πραγμασίρα σουβλάκι. Οι φίλοι βρίσκουν πράγματι ένα φερμουάρ κάτω από τον αφαλό του κροκόδιλου. Παιδιά, έχουν κροκόδιλα αφαλό. Θα τρελαθώ. Εσύ τι πιστεύεις? Γράψε μου στα σχόλια. Έτσι λοιπόν οι φίλοι τραβούν το φερμουάρ και από μέσα εμφανίζεται... Δεν το πιστεύω. Ρότζα. Αυτός είναι ο Ρότζα. Είναι κροκόδιλος, ας πούμε. Αρχηγέ, καρναβάλι, τι ήθηκες? Τι είναι αυτά που λες, Ιορδάνη? Αρχηγέ, γιατί μας έστειλες να σκοτώσουμε τη γιαγιά μου? Ρότζα, πες του την αλήθεια. Τζακ. Ναι. Αυτό που πρέπει να μάθεις πρώτα είναι ότι είμαι... Τι είσαι, αρχηγέ? Είμαι ο... Ποιος είσαι, αρχηγέ? Είμαι ο πατέρας. Πατέρας? Ποιανού? Σουτζακ. Σουτζούκ. Πού να το βρούμε το σουτζούκι τώρα, αρχηγέ? Σουτζακ. Σου. Σουτ. Να μην μιλάω, δηλαδή. Είμαι ο πατέρας σου, αγόρι μου. Τρεις φίλοι. Ο πατέρας σου. Μπαμπάκα. Όχι ρε παιδιά. Μπερδεύτηκα. Και ο δικός μου δηλαδή? Ο έξυπνος από τα δίδυμα είναι ο Τζακ τελικά. Είστε δίδυμα αδέλφια, Νικ. Ίδιος πατέρας, ίδια μάνα. Και γιατί μας ζήτησες να σκοτώσουμε την πεθερά σου, Ρότζα? Δεν είναι η πεθερά μου, Λουκά. Και τότε τι είναι? Είναι η μάνα μου. Τι? Τρεις φίλοι. Καλά. Αφού σε λένε Τζάκσον, Ρότζα Τζάκσον,
πώς γίνεται να είσαι ο γιος της Τζούλια Γκάλας? Δεν έπρεπε να έχετε το ίδιο επίθετο? Σκέφτεσαι απλοϊκά, Ιορδάνη. Μα ναι, Τζάκσον έλεγαν τη γυναίκα μου. Αυτή που πέθανε πάνω στη γέννα του Τζακ και του Νίκου. Ναι, Ιορδάνη, αυτή. Δηλαδή είσαι κι εσύ ένας γκάλας? Λίγο ούφο μας βγήκε ο Νίκος τελικά. Κρίμα ρε Νίκο. Ναι, Νίκο. Είμαι ο Ρότζα Γκάλας. Ο γιος της Τζούλια και ο πατέρας σας. Και του Τζακ. Άιντε. Καλά εμβολιασμένος είναι τούτος. Ναι, Νίκο μου. Και του Λουκά. Αχ, θα πέσουν τα ντουβάρια από τις κοτσάνες του. Ένα αστέρι πέφτει, το κοιτώ στο ουρανό. Ο πατέρας μου με παράτησε όταν γεννήθηκα. Γι' αυτό κατηγόρησα τη μητέρα μου, τη γιαγιά σας. Τη Τζούλια. Νίκο, πάψε. Πάντα πίστευα ότι αυτή έφταιγε που έφυγε. Αυτή ήταν για μένα το μεγάλο κακό. Η Τζούλια. Νίκο. Μετά έχασα τη γυναίκα μου και τη μεγάλη μου αγάπη. Τη Τζούλια λες? Πάψε ρε Νικό. Όχι, Νίκο μου. Τη Μικέιλα Τζάκσον ή Τζάκσον, όπως τη λέμε στα ελληνικά. Πήρα το όνομά της στο γάμο μας για να ξεχάσω ότι είμαι ένας γκάλας. Όταν πέθανε δεν άντεξα άλλο. Ήθελα να τα σβήσω όλα και να αρχίσω από την αρχή. Και έτσι αποφάσισα να σας αφήσω σε ένα ορφανοτροφείο. Και εμένα. Νάτος πάλι. Όχι, εσένα πρόλαβε και σε πήρε κρυφά η γιαγιά σου. Όταν το έμαθε, σε έκρυψε και σε έψαχνα παντού για να σε βρω. Μπράβο γιαγιά. Πού να σε βρει στην πυραμίδα, ούτε για κατούριμα δεν έβγαινες, μα όλα στην πυραμίδα τα έκανες. Όταν μετάνιωσα βρήκα τον Τζακ και τον πήρα κοντά μου. Το μεγάλωσα και τον εκπαίδευσα να γίνει ο καλύτερος πολεμιστής. Προκειμένου να σκοτώσεις τη μητέρα σου, δηλαδή τη γιαγιά του, χωρίς να το ξέρει βέβαια, και να σου φέρει πίσω τον Νίκο. Ακριβώς. Τη μανούλα του πάει να σκοτώσει ο άνθρωπος. Ανατρίχιασα. Γι' αυτό λοιπόν χρειαζόσουν εμάς, τη βοήθειά μας. Ναι, ακριβώς γι' αυτό. Μόνος σου δεν μπορούσες να το κάνεις αυτό. Ο Τζακ είναι ο καλύτερος πολεμιστής. Και εσείς είστε μαζί οι τρεις φίλοι. Οι τρεις φίλοι! Είστε ατρόμητοι. Είναι ατρόμητοι. Εγώ είμαι φοβητσιάρης και δηλώς. Αυτό ήταν δηλαδή, Ρότζα, το σχέδιό σου από την αρχή? Για ποιο λόγο? Ήθελα να είμαι πάλι ευτυχισμένος. Σκοτώνοντας τη μανούλα σου. Οκ. Ήθελα μόνο να είμαστε και πάλι μια οικογένεια. Συντροφιά θα είμαστε πάντα μαζί, οι τρεις φίλοι. Κανείς δεν πειράζει τη μαμά μου, τη γιαγιά μου εννοώ. Παιδιά, σκέφτεστε τι σκέφτομαι. Ναι. Ναι, ας πούμε. Τι έγινε ρε παιδιά? Ήρθε η ώρα για την τελική μάχη. Τι έκανε λέει? Απάνω του! Όχι, Ιορδάνη. Τζακ, Λουκά, όχι, Νίκο. Νίκο, πονάει. Μόνο στο παπά. Μη βαράτε. Στέλνηση. Πάει το καλό μου το παντελόνι. Μου το σκίσατε. Στο σκίσαμε για να αλλάξεις ράφτη, αρχηγέ. Καλά λες, Ιορδάνη, αλλά μήπως θα έπρεπε να του το ράψουμε πάλι για να αλλάξει σκίστη? Σκίστη. Η γιαγιά μας είναι τώρα ασφαλής, μπρο. Πάμε γιαγιά, πάμε να γυρίσουμε στο σπίτι μας, στην πυραμίδα. Γεια σου Τζακ, χάρηκα πολύ που σε γνώρισα. Η πυραμίδα είναι πάντα και δική σου πυραμίδα. Μπορείς να έρχεσαι όποτε θέλεις. Ευχαριστώ ρε μπρο, να είσαι καλά, ας πούμε. Γεια σας παιδιά, είστε πολύ εντάξει τύποι. Γεια σου Νίκο. Γεια σου Τζακ.
Γεια σου, Τζούλια. Γεια σου, Τζούλια. Αντίο Νικό. Γεια σου, γιαγιά. Αντίο, Ροτζεράκο. Και κάτσε φρόνημα τώρα. Έλα, Νικολά. Έρχομαι, γιαγιά. Την αγαπώ. Με την αγάπη μας. Πάει ο Ρότζα. Δεν θα κάνει πια κακό σε κανέναν. Αποστολή εξετελέστη. Τη φιλία μας. Εμείς όμως θα παραμείνουμε φίλοι. Ας πούμε. Θα νικήσουμε. Θα συνεχίσουμε να κάνουμε παρέα. Ιορδάνη, Τζακ, είστε καλά? Εννοείται, αγόρια μου. Τα πάντα. Τζακ, έτσι δεν είναι? Ναι, σωστά. Έχουμε τόσες περιπέτειες να ζήσουμε μαζί. Σωστά. Ναι, σωστά. Ναι, σωστά. Και εξάλλου, ό,τι και να συμβεί, θα είμαστε πάντα οι τρεις φίλοι. Ναι, Ιορδάνη, και θα είμαστε φίλοι για πάντα. Για πάντα, ας πούμε. Για πάντα. Με την αγάπη μας, τη φιλία μας, θα νικήσουμε τα πάντα. Τρεις φίλοι, φίλοι μας, στο σκοτάδι θα φωτίσουνε ζωντάνια. Τρεις φίλοι, τις μούμιες, τα ζόμπι, τα βαμπύρ, θα τα νικήσετε. Μια νέα περιπέτεια αρχίζει. Τρεις φίλοι. Είναι ακλόμητη. Τρεις φίλοι.